Πώς ξεχωρίζω τον ναρκισσισμό και τον ναρκισσιστή στις σχέσεις? Δεν είναι ο σύντροφος της ζωής σου, είναι ένας νάρκισσος που σου ρουφάει την ενέργεια. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε μαζί πώς να αναγνωρίσεις τον νάρκισσο πριν ακόμα ξεκινήσουμε να παίζουμε το παιχνίδι του εγώ και μόνο εγώ. Είμαι η Βέρα Φερεντούρου, ψυχολόγος, και σε αυτό εδώ το κανάλι μαθαίνεις πώς να παίρνεις τη ζωή στα χέρια σου. Καταρχάς, όταν αναφερόμαστε στον όρο ναρκισσισμός, εννοούμε πως κάποιος έχει γεννηθεί με το συγκεκριμένο στυλ προσωπικότητας. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε στοιχεία ναρκισσισμού από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Αυτό σημαίνει ότι επικεντρωνόμαστε κατά κύριο λόγο στον εαυτό μας και στις δικές μας ανάγκες, κάτι που συμβαίνει κυρίως κατά την παιδική ηλικία, όπου τα παιδιά είναι εγωκεντρικά και δεν μπορούν να μπουν στη θέση των άλλων. Ωστόσο, μεγαλώνοντας, η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας και τα μηνύματα που δίνουμε στους άλλους για εμάς είναι συνυφασμένα με τα βιώματα και τα μηνύματα που πήραμε από την οικογένειά μας κατά την παιδική ηλικία. Όταν λοιπόν η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας συναντά την υπερβολή, τότε αναφερόμαστε σε διατραγμένη προσωπικότητα. Άρα όταν μιλάμε για έναν νάρκισσο, δεν περιγράφουμε έναν άνθρωπο με περίσσια αυτοπεποίθηση, αλλά μιλάμε για έναν άνθρωπο που διψάει να έχει την εκτίμηση και το θαυμασμό των άλλων. Λατρεύει να είναι το κέντρο της προσοχής, όσο λατρεύει και τον εαυτό του. Με την ίδια ουριά όμως, μπορώ να σου πω πως δεν λατρεύει κανέναν άλλον. Απλά έχει την προσδοκία ειδικής μεταχείρισης, καθώς θεωρεί πως είναι ένα ανώτερον. Γι' αυτό το λόγο βρίσκει ιδιαίτερο ενδιαφέρον στο να δημιουργεί ρηχές σχέσεις, όπως δηλαδή και τα συναισθήματά του. Επίσης, συνήθως βρίσκει ευκαιρία να δημιουργήσει την επόμενη μαριονέτα του, που θα τον θαυμάζει και θα τον φροντίζει με τον νοητό όρο να μην ζητάει ανταλλάγματα. Επομένως, ένας νάρκισσος δεν μπορεί να δημιουργήσει υγιείς, ρομαντικές, οικογενειακές, φιλικές ή επαγγελματικές σχέσεις, μόνο συνεξαρτώμενες και κακοποιητικές. Τώρα φυσικά θα με ρωτήσεις, πώς μπορώ να διακρίνω έναν άνθρωπο με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας? Κύριο χαρακτηριστικό ενός νάρκισσου είναι η μεγαλειώδης αίσθηση της σημασίας που έχει για τον εαυτό του και το γεγονός πως θεωρεί ότι αξίζει ειδικής μεταχείρισης. Επίσης έχει την ανάγκη να το θαυμάζουν όλοι, καθώς πιστεύει ότι είναι μοναδικός και ανώτερος όλων. Από την άλλη, χαρακτηρίζεται από έλλειψη ενσυναίσθησης προς τους συνανθρώπους του. Αυτά φυσικά είναι τα κοινά χαρακτηριστικά των νάρκισσων, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως όλοι είναι το ίδιο, καθώς διακρίνονται σε δύο βασικούς τύπους: τους μεγαλοπρεπείς νάρκισσους και τους ευάλωτους νάρκισσους. Οι μεγαλοπρεπείς νάρκισσοι είναι αλαζόνες, κυρίαρχοι, ισχυρογνώμονες και εξωστρεφείς. Τείνουν να έχουν υψηλή αυτοεκτίμηση, είναι τολμηροί και αισθάνονται χαρούμενοι και σίγουροι για τη ζωή τους. Αντίθετα, οι ευάλωτοι νάρκισσοι είναι αποτραβηγμένοι, ανασφαλείς και εσωστρεφείς. Τείνουν να έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, να είναι υπερευαίσθητοι και να νιώθουν άγχος και θλίψη. Συμπερασματικά, μπορείτε να αναγνωρίσετε τους δύο αυτούς τύπους με βάση το πώς συμπεριφέρονται σε κοινωνικές περιστάσεις. Οι μεγαλοπρεπείς νάρκισσοι είναι κοινωνικοί, ικανοί. Είναι πιθανό να είναι κυρίαρχοι, γοητευτικοί, άμεσοι και ισχυροί για να πετύχουν τους στόχους τους, επιδιώκοντας να μεγιστοποιήσουν την επιτυχία τους. Οι ευάλωτοι από την άλλη πλευρά είναι πιθανό να είναι ντροπαλοί, αγχωμένοι, συναισθαλμένοι και αμυντικοί σε κοινωνικές περιστάσεις, προσπαθώντας να ελαχιστοποιήσουν τις πιθανότητες μιας επικείμενης αποτυχίας. Θυματοποιούνται μιας κατάστασης του τύπου αυτά που έχω περάσει εγώ κλπ. Η επιθυμία του ατόμου με ναρκισσιστικό στυλ προσωπικότητας είναι να προκαλέσει θαυμασμό προς το πρόσωπό του, ειδικά από πιθανούς ρομαντικούς συντρόφους. Έτσι, συχνά
κάνει τα πάντα για να είναι γοητευτικός, χαρισματικός. Αυτά τα χαρακτηριστικά μπορούν να πυροδοτήσουν γρήγορα μια ρομαντική ή φιλική σχέση, με απότερο σκοπό ο Νάρκισσος να βρει την επόμενη μαριονέτα του, γιατί υπάρχει έλλειψη ενσυναίσθησης που διακατέχει δηλαδή τον Νάρκισσο και τον εμποδίζει να κατανοήσει τον εσωτερικό κόσμο του συντρόφου του ή φίλου του, και πάντα δημιουργεί μια άνηση σχέση όπου ο Νάρκισσος έχει το πάνω χέρι και το άλλο άτομο είναι από κάτω, θα ταλαιπωρείται συχνά αναλαμβάνοντας τα προβλήματα και τη φροντίδα του Νάρκισσου. Είναι σχεδόν αδύνατο τα άτομα με ναρκιστικό στυλ προσωπικότητας να ερωτευτούν αληθινά και να οικοδομήσουν μια σχέση με βάση την εμπιστοσύνη και την ισότιμη προσφορά. Γι' αυτό το λόγο ένα τέτοιο άτομο μπορεί να δημιουργεί συνεχώς δράματα, προσπαθώντας να απομονώσει τον νέο σύντροφο από φίλους και οικογένεια, με σκοπό να αποκτήσει την αποκλειστικότητά του. Φυσικά μια τέτοια σχέση απέχει χιλιόμετρα από το υγιές. Αυτού του είδους οι σχέσεις είναι κακοποιητικές και μπορούν να βλάψουν το άτομο που βιώνει τη συμπεριφορά του Νάρκισσου σε συναισθηματικό, πνευματικό, κοινωνικό και επαγγελματικό επίπεδο. Γιατί μόνιμα ο Νάρκισσος χορεύει στους ρυθμούς της εξουσίας και η σχέση με Νάρκισσο φαντάζει μοναρχία. Άρα όταν συνειδητοποιήσεις πως βρίσκεσαι σε μια τέτοια σχέση, είναι καλό να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, πάτα like, μοιράσου το με ένα φίλο σου ή με μια φίλη σου που θα ήταν χρήσιμο. Θα χαρώ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι πατώντας το κουμπάκι εγγραφής, γιατί έτσι η επικοινωνία μας θα γίνει πιο διαδραστική. Και κάνε ένα κλικ εδώ για να δεις και άλλα βίντεο του καναλιού που θα σε βοηθήσουν να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου. Και όπως πάντα, να φροντίζεις τον εαυτό σου και να δίνεις τη φροντίδα σου εκεί που νιώθεις πως την εκτιμούν.